Για να τιμήσουμε κάποιους μαθητές, συμμαθητές σας, που διακρίθηκαν συμμετέχοντας είτε σε διαγωνισμούς και δράσεις με καθαρά μαθησιακό χαρακτήρα, είτε μέσω προγραμμάτων και δραστηριοτήτων που ξεπερνούσαν τα κλασικά και στενά πλαίσια του σχολικού και μαθητικού ρόλου τους. Και όλα αυτά βέβαια με τη βοήθεια και τη συμπαράσταση των καθηγητών τους. Ο κύριος Μιναίδης να ξεκινήσει, παρακαλώ. Καλησπέρα. Σας καλωσορίζω, τους γονείς και τους μαθητές, στη σημερινή μας εκδήλωση. Ξεκινάω να δίνω τα βραβεία στα παιδιά μας. Εγώ θα δώσω τα βραβεία των παιδιών που μετήχαν στο Πανελλήνιο Διαγωνισμό Φυσικής, πανελλαδικά. Πήρανε σχολεία από όλη την Ελλάδα μέρος και πριν αρχίσω να φωνάζω αυτά τα παιδιά, θα ήθελα λίγο να πω κάτι για να δείξω το μέγεθος της επιτυχίας τους πέρα από ένα βραβείο. Αν μπαίναμε στο site που δείχνει τους επιτυχόντες, δυστυχώς σε ένα σημείο θα βλέπαμε το Αρσάκιο, τις σχολές Ζηρίδη, τη Λεόντιο, τις σχολές Μαντουλίδη ιδιωτικό από τη Θεσσαλονίκη, έχουν σαρώσει τα βραβεία τα ιδιωτικά. Είναι λοιπόν διπλό το κατόρθωμά τους όταν καταφέρνουν αυτά τα παιδιά του Δευτέρου Γυμνασίου Κερατσινίου και η Ιωνίδιος να πλασάρονται μέσα στις πρώτες θέσεις μαζί με τα μεγαθύρια που ανέφερα. Από την Τρίτη Γυμνασίου να έρχεται ένα παιδί από αυτά που βραβεύτηκαν, αριστείο, σημαίνει από τους αρκετά πρώτους, ο Μάριος Δημόπουλος. Βραβεία στην Τρίτη Γυμνασίου, ο Ανδρεαδάκης Ιωάννης. Ο έτερος Δημόπουλος, ο Μάνος. Η Σπάτα η Μαρία. Και η Στέλλα η Τσιρών. Από τη Δευτέρα Γυμνασίου, αριστείο, η Παπαναγιώτη Τριανταφυλλιά. Βραβείο, ο Ματιάτος Πάτριος. Και ο Σταύρος Τζοβάρα. Η Β' είχε λιγότερους γιατί είναι άπειροι. Του χρόνου που θα έχουν την εμπειρία θα είναι τίποτα. Ευχαριστώ και τα άλλα παιδιά που συμμετείχαν για την προσπάθεια που έκαναν.
συγχαρητήρια στα παιδιά. Το σχολείο χρόνια ετοιμάζει κρατικό πτυχίο γλωσσομάθειας με τη βοήθεια των καθηγητριών της γαλλικής γλώσσας. Η κυρία Καρίκα, παρακαλώ. Στα πλαίσια της ενίσχυσης της γλωσσομάθειας, οι μαθητές του σχολείου μας για 7η συνεχή χρονιά συμμετέχουν στις εξετάσεις του κρατικού πιστοποιητικού γλωσσομάθειας με σκοπό την απόκτηση των διπλωμάτων Α1 και Α2 στα γαλλικά. Οι συγκεκριμένοι μαθητές οι φετινοί μας ήταν η Κάκου Λίνα, Μουστάκη Μαρίνα, Βαλετής Κωνσταντίνος και Λεσσά. Ελπίζουμε ότι έχουν πάει πάρα πολύ καλά τα παιδιά μας, όπως γίνεται και κάθε χρόνο άλλωστε, και τους ευχόμαστε καλά αποτελέσματα, θα τα έχουν σε 2 μήνες. Μαζί με το κρατικό πιστοποιητικό γλωσσομάθειας, τα παιδιά μας εκπώνησαν και ένα πολιτιστικό πρόγραμμα, το οποίο είχε θέμα την Ελληνική Επανάσταση υπό την επίδραση των πολιτικών και ιδεολογικών μηνυμάτων της Γαλλικής Επανάστασης. Η συνεργασία με τα 4 αυτά παιδιά ήταν πραγματικά εκπληκτική και τρομερά αποδοτική και τους εύχομαι ολόψυχα να έχουν πάντα πρόοδο στη μετέπειτα ζωή τους. Να είναι πάντα καλά. Τα παιδιά της Δευτέρας τάξης, η Τρικόρη Μαρία, η Γαλλιώτα, Γεωργόπουλη Γιώργο, Ασβεστάς Μιχάλης, Δρόση Μαρία, Ρούσου Ελισάβετ, Πουλημένη Βασιλική, Πουλημένος Γιώργος, Καψιά Μαρία και Φερετίνου Άρτεμι. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά και μόνο για τη συμμετοχή τους που είναι και αυτή πάρα πολύ αξιόλογη. Η κυρία Μαυραγάνη, παρακαλώ. Μετά τα γράμματα έχουμε και τις τέχνες. Σήμερα 4 συμμαθήτριές σας από την πρώτη γυμνασίου. Η Νεφέλη Κουτσομπελίτη, η Αργυρό Μπακούνη, η Μαρία Μαντά και η Γιάννη Σπυροπούλου ετοίμασαν για εσάς μία χορογραφία με το τραγούδι «Το ταγκό της Νεφέλης». Για αυτά τα 4 κορίτσια θέλω να πω ένα μεγάλο μπράβο, συγχαρητήρια, γιατί αυτό που θα δείτε το έχουν ετοιμάσει μέσα σε 3 πρόβες. Ήταν όμως απίστευτα πειθαρχημένες, συνεργάσιμες μεταξύ τους και πολύ καλά προετοιμασμένες. Αυτή η χορογραφία δεν είναι τόσο απλή, έχει κάποιες τεχνικές δυσκολίες. Δεν μπορείτε να τις καταλάβετε βέβαια εσείς. Γι' αυτό και τις συγχαίρω, γιατί δεν είναι απλοί βηματισμοί, είναι και ασκήσεις που είναι από το χορό, από το μπαλέτο και θέλουν τέλος πάντων κάποιο επίπεδο ανεβασμένο. Λοιπόν, κορίτσια, είμαστε έτοιμες? Εύχομαι να το διασκεδάσετε και να το απολαύσετε.
παρασαϊτιές τη περιγελούν. Μα καλός ορθίας της παίρνει το νερό της εφηβείας, την κάνει σύννεφο και τη σκορπά για να μην κοιμούν. Ξεχνάει τι θέλει, την πλανέψανε. Άλλη μια συμμαθήτριά σας, η Ρούσου Ελισάβετ, έχει ετοιμάσει ένα πολύ χαρούμενο πρόγραμμα με κορδέλα και αυτή μόνη της το έχει ετοιμάσει με το τραγούδι Candyman. Από εσάς απλώς θέλουμε τη συμπαράστασή σας χειροκροτώντας. Έργων της τεχνολογίας ήταν εντυπωσιακότατη. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά που παρουσίασαν τα έργα τους και βέβαια και στους γονείς τους, γιατί και εκείνοι σίγουρα προσπάθησαν πάρα πολύ μαζί με τα παιδιά, το ξέρω πολύ καλά. Ο κύριος Ζιγκρίδης. Ευχαριστώ τους γονείς και τους μαθητές που ήρθατε στην εκδήλωσή μας και ειδικά στην έκθεση της τεχνολογίας. Τα παιδιά και φέτος με εξέπληξαν ευχάριστα, όπως κάθε χρονιά βέβαια, και θα πρέπει να δώσω ορισμένα βραβεία για τα καλύτερα έργα σε εργασία και δημιουργικότητα. Ευχαριστώ. Να έρθει η Μπίρμπα Κωνσταντίνα.
Κωνσταντίνα. Η Κοντού Μαρία Άννα για το έργο στην ανακύκλωση ΠΕΤΑ, Πράσινη Εταιρεία Ανακύκλωσης, ΠΕΤΑ σωστά. Μαθήτρια Μαντά Μαρία του Παύλου. Για το έργο της Ιππικός Όμιλος. Η Μπάβα Παναγιώτα για τον νερόμιλο που είναι σε πλήρη λειτουργία. Παρακαλώ το... Σκαρόπουλος Νίκος του Ανδρέα Σάουσα. Για το έργο του αεροδρόμιου που ήταν πολύ περίπλοκο και χρονοβόρο. Κορδιάς Κωνσταντίνα, Α1 τάξη. Ευθυμίου Αγγελική του Ευαγγέλη, Α1. Κατσούλη Δέσποινα του Σωτηρίου για το έργο, για το υλοποιείο που έκανε η ομάδα του Β2 και για το υπέροχο, την υπέροχη γραφή εργασία. Τσιλιγότη Νικολέτα, τελευταία στιγμή, τελειοποίησε το έργο. Α5. Και Κλεφτόγιαννη Παναγιώτα του Ηλία για την εργασία της ανακύκλωσης εταιρεία Αφής, ανακύκλωση φορητών ηλεκτρικών συσκευών. Αγγίζουμε το μέλλον. Και ειδικά για την γραφή εργασία. Ένα μουσικό διάλειμμα, η κυρία Παπαδοπούλου να μας παρουσιάσει τα παιδιά. Ευχαριστώ ιδιαίτερα για τη συμμετοχή του, τον αγαπητό φίλο πια θα έλεγα, τον κύριο Παπατσόρη, παλιό υποδιευθυντή του σχολείου. Καλησπέρα και από εμάς. Θα ακούσουμε ρόκου μπαλάντες τώρα από τις μαθήτριες Ελένη Πανταζάρα από το Α4, ηλεκτρική κιθάρα, την Μαρία Κάντζο από το Γ2, ηλεκτρική κιθάρα και φωνή, και τον κύριο Παπατσόρη με την υπέροχη συμμετοχή του και τη βοήθειά του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
to get up, but I couldn't feel my feet. She reassured me with an unfamiliar light, and then she gave to me someone, strawberries, cherries, and angels kiss in spring. My summer wine is strictly made from these things. Take off your silver spots and help me pass the time, and I will give to you summer wine. So you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell let me feel from a cold steel rain, a smile from a veil? Do you think you can tell? To the train, your heroes struggle, hard ashes for tears, hot air for a cool breeze, cold curtains for change. Did you exchange a welcome part in the war for a little war?
reaching the end. Letters I've written, I've been to say. Dirty always is, but besides before. Just what the truth is, I can say anymore. Yes, I love you. Yes, I love you. Oh, how I love you. 'Cause some hand in hand, just what you want to be, they can't understand. Sometimes it happens, they can't understand. Just who you want to be, they can't understand. 'Cause I love you. Yes, I love you. Oh, how I love you. Oh, how I love you. Nights and nights up, never reaching the end. Letters I've written, never needed to say. Beauty always is, with the sights before. Just what the truth is, I can't say anymore. 'Cause I love you. Yes, I love you. Oh, how I love you. Oh, how I love you. 'Cause I love you.
Lady on the shoulder, the sun set like molasses in the sky. The way you moved, it was a sin, so sweet and true. Always wanting more, he lived your life for that velvet in that little boy's smile, that velvet with that slow southern sky. And your religion that will bring you to your knees, like music's like a heat away, white lighting about to drive you wild. Mama's baby's at the heart of every school girl. When tender lips are crying on the aisle. What you knew it was a sin, so sweet and true. Always wanting more. It was gone, it happened so soon. What could you do? the hard way.
It's the price you have to pay. But I found that love is not a friend of mine. But I should have known. Time after time, so long, it was so long ago. I still got the blues for you. Used to be so easy to hold that way. I found that the hard way is the road that leads to there. But I found that love is more than just a game. You play to win, but you lose just the same. So long, it was so long ago. I still got the blues for you.
magic woman. I've got a black magic woman, got me so blind. But she's a black magic woman. She's got a magic like me. Back on me, baby. Take her back on me, baby. Yes, just take her back on me, baby. Tell me my take her back on me, baby. I just can't find my magic girl.
I never wanna die. Born to be wild. Born to be wild. Την αρχή της σχολικής χρονιάς μας δόθηκε η δυνατότητα να συμμετάσχουμε σε διάφορα προγράμματα. Εμείς υποθέσαμε ότι θα ήταν πιο διασκεδαστικό να συμμετάσχουμε στο πρόγραμμα των εικαστικών και γι' αυτό το κάνουμε. Στο πρόγραμμα αυτό, όχι μόνο μάθαμε καινούργια πράγματα, αλλά μας βοήθησε να βελτιωθούμε σε πολλούς τομείς. Μας πρόσφερε την ευκαιρία να εκφράσουμε τον εαυτό μας και περάσαμε υπέροχες στιγμές γελώντας, ζωγραφίζοντας και δημιουργώντας στον ελεύθερό μας χρόνο. Επίσης, δώσαμε στο σχολείο μας, στον χώρο που περνάμε τη μισή μας ζωή, μια όμορφη όψη. Ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία που έγινε αιτία να κάνουμε κάτι που αγαπάμε, να βελτιώσουμε τις ατέλειές μας, να δουλέψουμε σαν ομάδα και από κάτι πιο συγκεκριμένο να δημιουργήσουμε κάτι πιο αφηρημένο βάζοντας και τη δική μας πινελιά. Είμαστε ενθουσιασμένοι με το αποτέλεσμα της δουλειάς μας. Γι' αυτό σκοπεύουμε να το συνεχίσουμε και του χρόνου. Τέλος, θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον κύριο Σκουτσίδη και τον κύριο Μπάβα που ήταν μαζί μας σε αυτό το υπέροχο ταξίδι. Ευχαριστώ πολύ τα παιδιά που συμμετείχαν στο πρόγραμμα και ελπίζω να συνεχίσουν και τις επόμενες χρονιές να σφραγίζουν το χώρο του σχολείου, μια και περνάνε το μεγαλύτερο χρόνο τους σε αυτό εδώ το χώρο. Να έρθουν λίγο τα παιδιά να πάρουν μια βεβαίωση συμμετοχής. Κουτσομπελίκ Νεφέλη, Κούταλη Αθηνά, Μπαχούμη Αργυρό, Σπυροπούλου Ιωάννα, Πανταζάρα Ελένη, Παλετσάκη Αλίκη, Μπάβα Παναγιώτα, Βιδάλη Όλγα, Παπαϊκονόμου Αλεξάνδρα, Κάζιες Γιώργος, Ντουνέτα Θοδόρα, Τρεμούλη Παρασκευή, Τσαγαλά Πασχαλιά, Σούμπα Μαριτίνα, Κορκίδη Δέσποινα, Κουμπρόγλου Κατερίνη, Σκουτζούρης Ηλίας, Μουσάλης Σταύρος. Παρακαλώ να συνεχίσουμε με την κυρία Μπαρμπάκου και τον κύριο Μπάβα στο πρόγραμμα να ακούσουμε. Καλησπέρα σε όλους σας. Έχουμε κοινό. Από ό,τι ακούσατε, φέτος είχα συνεργάτη τον κύριο Μπάβα
ένα πρόσωπο το οποίο με είχε βοηθήσει και στο παρελθόν. Απλώς τώρα θα είναι σε μόνιμη βάση πλέον. Και ένα θερμό χειροκρότημα για τον Μιχείο. Πιστεύω θα συνεχίσουμε και του χρόνου την προσπάθεια που κάναμε με τη παιχνιδομηχανή ανακοίνωσης. Τα παιδιά το ευχαριστήθηκαν. Του χρόνου, αν ολοκληρωθεί, θα είναι ακόμη καλύτερα. Πιο ευχαριστώ. Λοιπόν, τώρα θα παρακολουθήσετε σε βίντεο τις δραστηριότητες των παιδιών του προγράμματος και ελπίζω να απολαύσετε το θέαμα. Και μετά θα σας μιλήσει η Φερεντίνου Σοφία. για οικονομικά ασθενείς ομάδες. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Σταύρο για όλα. Θα ακουστείτε και εσείς καλέ. Ευχαριστούμε. Επίσης ανακοινώνουμε και λάδι.
Σοφία. Όσο αφορά το όνομα μου Παναγιώτα Μπάβα, καλλιτεχνική επιμέλεια για αυτό το βίντεο. Αυτές τις δραστηριότητες μας θελήσαμε να τις αποτυπώσουμε στο χαρτί και γι' αυτό δημιουργήσαμε αυτό το βιβλίο άλμπουμ. Περιέχει τις προσπάθειές μας και όλη τη μαγεία στιγμών που ζήσαμε αυτή τη χρονιά. Η ζωγραφιά μπροστά έχει γίνει από την Αθηνά και το σχέδιο της κορνίζας από τον Αλέξανδρο. Το υπόλοιπο μέρος έχει γίνει από όλους μας και ο καθένας έβαλε το δικό του λιθαράκι. Λοιπόν, είναι τιμή μου και χαρά μου που το παραλαμβάνω αυτό το βιβλίο από έναν μαθητή, Χάτζιας Αλέξανδρος στο όνομά του. Η Υπατία γεννήθηκε το 370 μετά Χριστόν και αποβίωσε το 415 μετά Χριστόν από τη δολοφονία που υπέστη από φανατικούς χριστιανούς λόγω του γεγονότος ότι πίστευε στον νεοπλατωνισμό. Ουσιαστικά πίστευε στη φιλοσοφία. Γεννήθηκε στην Αλεξάνδρεια κατά την περίοδο της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Ο πατέρας της ήταν επίσης μαθηματικός και ονομάζονταν Θέων Αλεξανδρεύς, ενώ δεν γνωρίζουμε ακόμα το όνομα της μητέρας. Σύμφωνα με τον ιστορικό Δαμάσκιο, ο επίσκοπος Αλεξάνδρειας Κύρλος, όταν έμαθε ότι πλήθος ανθρώπων επισκεπτόταν τη φιλόσοφο για να παρακολουθήσει τη διδασκαλία της, κυριεύτηκε από φθόνο και αμέσως ξεκίνησε να σχεδιάζει τη δολοφονία της. Έτσι, όταν η Υπατία βγήκε από το σπίτι της όπως συνήθιζε, μια ομάδα σκληρών και φανατικών χριστιανών, οι οποίοι αρχικά την κατέβασαν με τη βία από την άμαξά της, τη μετέφεραν στην εκκλησία που ονομάζονταν Κεσάριουμ, την γύμνωσαν εντελώς, της έσκησαν το δέρμα και έκοψαν τις άρκες του σώματός της με κοφτερά κοχύλια μέχρι που ξεψύχησε. Διαμέλυσαν το σώμα της, έφεραν τα μέλη της σε ένα μέρος που ονομάζονταν Κίναρον και τα έκαψαν. Η φήμη της προσέλκυε μαθητές από όλη τη Μεσόγειο. Μάλιστα πιστεύετε ότι την εποχή που πέθανε η Υπατία ήταν η καλύτερη μαθηματικός του ελληνορωμαϊκού κόσμου και πολύ πιθανόν και όλου του υπόλοιπου, επισκιάζοντας έτσι τον πατέρα της στη φήμη της ως δασκάλα. Αν και δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε όλους τους μαθητές της, υπάρχουν ενδείξεις ότι ήταν γενικά πλούσιοι και ισχυροί. Ο πιο γνωστός μαθητής της είναι ο Συνέστης της Κυρίνης, ο οποίος προσπάθησε να συνδέσει τον πρόωρο χριστιανισμό με τον νεοπλατωνισμό. Στα γράμματα του Συνέσιου μας δίνονται κάποια ονόματα μαθητών της Υπατίας που επικυρώνουν το ταλέντο και τη φήμη της. Εκτός από το Συνέσιο, μαθητές επίσης ήταν ο μικρότερος αδερφός του Ευόπτιος και ο θείος του Αλέξανδρος, ο καλύτερος του φίλος Ηρακλής με τον αδερφό του Ολύμπιο, όπως και άλλοι, όπως ο Ησύχιος, ο Αθανάσιος και ο Θεοδόσιος. Για να καταλάβουμε τη δύναμη και τη μόρφωση των μαθητών της, ο Συνέσιος έγινε ο επίσκοπος της Κωνσταντινούπολης, ενώ ο αδερφός του έγινε διάδοχός του. Ο Ολύμπιος ήταν ένας πλούσιος γεωκτήμονας και ήταν καλά συνδεδεμένος με την Αλεξάνδρεια, το οποίο μάλλον ίσχυε και για τον αδερφό του, αν και αργότερα έγινε νομάρχης της Κωνσταντινούπολης. Ο Ησύχιος ήταν κυβερνήτης της Άνω Λιβύης. Ο Θανάσιος ήταν ένας πολύ γνωστός Αλεξανδρινός σοφιστής και ο Θεοδόσιος ήταν ένας γραμματικός που έγραψε κανόνες για ρήματα και ουσιαστικά. Ο μαθηματικός κόσμος οφείλει πολλά στην Υπατία, διότι χωρίς εκείνη θα έχουμε πολλά λιγότερα έργα του Διοφάντου. Είναι δυνατόν να δούμε ποιο έργο ανάμεσα σε όλα τα άλλα είναι δικό της. Αυτή η σκέψη μας δημιουργείται καθώς λέγεται ότι ένας γραφέας προσπάθησε να αναμίξει αρχικό κείμενο του Διοφάντου με τα δικά της έργα.
Παρ' όλα αυτά, το πιο πιθανό είναι ότι οι παρεμβολές της υπατίας είναι δύο ασκήσεις φοιτητών στην αρχή του βιβλίου. Η πρώτη ζητάει για τη λύση του ψεύγους από ταυτόχρονες εξισώσεις χ πλην ψ ίσον α, χ στο τετράγωνο πλην ψ στο τετράγωνο ίσον, ανοίγουμε παρένθεση, χ πλην ψ, κλείνουμε παρένθεση συν β, όπου α και β είναι γνωστό. Η επόμενη είναι μια μικρή γενίκευση. Απαιτεί τη λύση του ζεύγους των ταυτόχρονων εξισώσεων. Χ πλην ψ ίσον α, χ στο τετράγωνο πλην ψ στο τετράγωνο ίσον μ, επί, ανοίγουμε παρένθεση, χ πλην ψ, κλείνουμε παρένθεση συν β, όπου α, β και μ είναι γνωστές. Υπάρχουν κάποια στοιχεία που συνδέουν αυτό το πρόβλημα με την υπατία. Μια νέα λέξη φράση στην αρχική ελληνική ταυτίζεται με ένα από τα στοιχεία του Ευκλήδη, που ο πατέρας της είχε επεξεργαστεί. Η υπατία έγραψε σχόλια για την αριθμητική του Διοφάντου, επίσης για τον αστρονομικό κανόνα του Πτολεμαίου και ακόμα για τις κονικές τομές του Απολλώνιου της Πέργα. Οι κονικές τομές έχουν 4 στάδια. Η πρώτη κονική τομή είναι ο κύκλος. Η δεύτερη κονική τομή είναι η έλλειψη που αποτελείται από οξύ γωνία. Η τρίτη κονική τομή είναι η παραβολή που αποτελείται από ορθή γωνία. Ενώ η τέταρτη κονική τομή είναι η υπερβολή που αποτελείται από αμβλή γωνία. Μια άλλη πηγή πληροφοριών για τις μαθηματικές δραστηριότητες της υπατίας είναι η αλληλογραφία του Συνέσιου, που αποκαλύπτει τη σπούδα σε φιλοσοφία και αστρονομία κάτω από την καθοδήγηση της υπατίας και αναφέρει τη δημιουργία κάποιων επιστημονικών οργάνων, όπως ο αστρολάβος και το υγρόμετρο. Υπάρχει μια θεωρία της στερεογραφικής προβολής, ότι ο δρόμος είναι ανοιχτός για την κατασκευή μιας πιο πρακτικής δυσδιάστατης συσκευής. Αυτό μας δίνεται από την ιστορία του Συνέσιου Αστρολάβου, ο οποίος γράφοντας για τον Πέονα δηλώνει ότι είχε σχεδιάσει ο ίδιος τον Αστρολάβο με τη βοήθεια της υπατίας και είχε δημιουργηθεί από τα καλύτερα υλικά της αργυροχοΐας. Το συμπέρασμα είναι ότι η θεωρία του Αστρολάβου και οι λεπτομέρειες της κατασκευής του είχαν περάσει κάτω από τον Πτολεμαίο μέσω του Θέωνα για να φτάσουν στην υπατία, η οποία με τη σειρά της δίδαξε στο Συνέσιο. Μία πιο γνωστή έννοια του αστρολάβου είναι ο αστρολάβος των αντικειθήρων. Είναι ένα αρχαίο τέχνημα που πιστεύετε ότι ήταν ένας μηχανικός υπολογιστής και όργανο αστρονομικών παρατηρήσεων. Θεωρείται ο πρώτος υπολογιστής. Χρησιμοποιούταν για τη μέτρηση των θέσεων των πλανητών, των άστρων και του ηλίου. Επίσης χρησιμοποιείται για τον υπολογισμό της ώρας, όπως και του ανερχόμενου ζωδίου του ζωδιακού. Το χρησιμοποιούσαν οι ναυτικοί και οι αστρονόμοι από τον 2ο έως τον 18ο αιώνα μετά Χριστόν. Οι περισσότεροι γνωρίζουν τον μηχανισμό των αντικειθήρων, όμως σχεδόν κανένας δεν ξέρει πως και αυτός θεωρείται αστρολάβος απλά μεταγενέστερος. Μπορεί να μην είναι εκείνος που είχε κατασκευαστεί από τον Πέονα και την υπατία, αλλά είναι και πάλι ένα έργο που καθόρισε πολλά πράγματα. Ο μηχανισμός των αντικειθήρων προήλθε από ένα ναυάγιο ενός πλοίου που μετέφερε τον θησαυρό μιας βασιλοπούλας για το γάμο. Μία από τις φράσεις που είπε η υπατία και έμεινε στην ιστορία είναι η εξής: οι θρύλοι πρέπει να διδάσκονται ως θρύλοι, οι μύθοι και τα θαύματα ως ποιητικές φαντασιώσεις. Το να διδάσκει στα παιδιά τις ειδαιμονίες ως αλήθειες είναι το πιο τρομερό πράγμα. Το παιδικό μυαλό τις δέχεται και τις πιστεύει. Μόνο μετά από πολύ πόνο και ίσως τραγωδία μπορεί κάποια στιγμή στο μέλλον να απαλλαγεί και να ανακουφιστεί. Πώς μπορεί να ισχύει ότι τα μαθηματικά, που είναι πάνω απ' όλα προϊόν της ανθρώπινης σκέψης, η οποία είναι ανεξάρτητα από την εμπειρία, είναι τόσο αξιοθαύμαστα και κατάλληλα για αντικείμενα της πραγματικότητας? Αρχιμίδης γεννήθηκε περίπου το 287 π.Χ. στο λιμάνι των Σιρακουσών, στη Σικελία. Είναι άγνωστο αν είχε ποτέ παντρευτεί. Είχε παιδιά. Κατά τη διάρκεια της νεότητάς του, ο Αρχιμίδης μπορεί να είχε σπουδάσει στην Αλεξανδρία της Αιγύπτου. Αναφέρει τον Κόνανα του Σάμιο ως φίλο του και δύο από τα ιστορικά έργα του. Η μέθοδος μηχανολογικών θεωρημάτων και το πρόβλημα των βοηδιών έχουν εισαγωγές που απευθύνονται στον Ερατοσθένη. Ο Αρχιμίδης πέθανε περίπου το 212 π.Χ. όταν οι ρωμαϊκές δυνάμεις υπό τον στρατηγό Μάρκο Κλαΐδιο Μάρκελο γυρεύσαν την πόλη των Σιρακουσών μετά από πολιορκία 2 χρόνων. Ο Αρχιμίδης είχε κατά νου ένα μαθηματικό διάγραμμα
όταν η πόλη είχε καταληφθεί και δεν είχε αντιληφθεί την άλωσή της. Ένας Ρωμαίος στρατιώτης το διέταξε να πάει και να συναντήσει τον στρατηγό Μάρκο Κλάιδιο Μάρκελο, αλλά αυτός αρνήθηκε, λέγοντας ότι έπρεπε να τελειώσουμε το πρόβλημά του. Με τη χαρακτηριστική φράση «Μη μου τους κύκλους τάρατε». Ο στρατιώτης εξοργίστηκε και σκότωσε τον Αρχιμίδη. Ο Μάρκελος, όταν πληροφορήθηκε το θάνατο του Αρχιμίδη, λυπηθήκε πολύ. Τον θεωρούσε ως ένα πολύτιμο κεφάλαιο για την επιστήμη και είχε διατάξει να μην πειραχτεί. Εξοργίστηκε με τον στρατιώτη και ευεργέτησε τους οικείους του Αρχιμίδη. Σύμφωνα με τον Βιτρούβιο, ο Βασιλιάς Ιέρνας ο δεύτερος είχε παραγγείλει να του φτιάξουν ένα ναυματικό στέμμα από το πιο Χρυσάφι. Επειδή δεν είχε εμπιστοσύνη στο Χρυσοχώο, ζήτησε από τον Αρχιμίδη να εξετάσει αν ο Χριστός είχε αναδειχθεί με ασήμι. Ο Αρχιμίδης έπρεπε να το αποδείξει, χωρίς όμως να καταστρέψει το στέμμα. Καθώς έκανε μπάνιο, παρατήρησε ότι η στάθμη του νερού στην μπανιέρα ανέβηκε όταν μπήκε ο ίδιος μέσα. Και συνειδητοποίησε ότι αυτή η επίδραση, δηλαδή της άνωσης, θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για τον προσδιορισμό του όγκου του στέμματος, ώστε να υπολογίσει το υλικό από το οποίο είχε φτιαχτεί. Με την παραδοχή ότι το νερό πρακτικά είναι ασυμπιέστο, το αποτέλεσμα της βύθισης θα ήταν το στέμμα να εκτοπίσει μια ποσότητα νερού, ίση με το δικό του όγκο. Διαιρώντας τη μάζα του στέμματος με τον όγκο του νερού που εκτοπίζεται, προκύπτει η πυκνότητα του στέμματος. Ο Αρχιμίδης ενθουσιάστηκε τόσο από την ανακάλυψή του, ώστε βγήκε στον δρόμο γυμνός, φωνάζοντας «Έβρικα, έβρικα». Η εξέταση του στέμματος απέδειξε ότι είχε νοθευτεί με ένα μεγάλο μέρος του έργου του Αρχιμίδη στη μηχανική προέκυψε από την ικανοποίηση των αναγκών της γενετήρας πόλης του, των Σιρακουσών. Βασιλιάς Ιέρον ο δεύτερος ανέθεσε στον Αρχιμίδη να σχεδιάσει ένα τεράστιο πλοίο, τη Σιρακούσια, το οποίο θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για ταξίδια αναψυχής, για μεταφορά προμηθειών και ως πολεμικό πλοίο. Δεδομένου ότι σε ένα πλοίο αυτού του μεγέθους θα διέρε σημαντική ποσότητα νερού διαμέσου του κήτους. Ο πλοίο του Αρχιμίδη εικάζεται ότι αναπτύχθηκε με σκοπό την απομάκρυνση του νερού, αλλά χρησιμοποιείται και για μεταφορά προμηθειών. Η αρπαγή του Αρχιμίδη είναι ένα όπλο που λέγεται ότι έχει σχεδιαστεί για την άμυνα των Σιρακουσών. Επίσης γνωστή ως αναδείκτης πλοίων, η αρπαγή αποτελούνταν από έναν βραχιόνα γερανό, από τον οποίο αναπτυσσόταν ένας μεγάλος μεταλλικός γάντος. Όταν η αρπαγή θα έδευτε πάνω στο επιτιθέμενο πλοίο, ο βραχιόνας θα ταλαιπωρευόταν προς τα πάνω, τραβώντας το πλοίο έξω από το νερό και προκαλώντας τη βύθιση του. Κατά τη διάρκεια της πολιορκίας των Σιρακουσών 214-212 π.Χ. ο Αρχιμίδης κατέστρεψε εχθρικά πλοία με τη χρήση της φωτιάς. Αιώνες αργότερα αναφέρεται το φλεγόμενο γυαλί ως το όπλο του Αρχιμίδη. Είχε προταθεί ότι μια μεγάλη παράταξη από αρκετά γυαλισμένες προύτζινες ή χάλκινες ασπίδες, οι οποίες λειτουργούσαν σαν καθρέφτες, θα μπορούσε να έχουν χρησιμοποιηθεί για να συγκεντρώσουν το ηλιακό φως στο πλοίο. Αυτό θα βασιζόταν στην αρχή του παραβολικού κατόπτρου. Με παρόμοιο τρόπο, όπως ένα ηλιακό φούρνο. Θεωρείται ως σχεδιαστής μηχανικών συσκευών, ο Αρχιμίδης έκανε επίσης συνεισφορές στον τομέα του μαθηματικού. Ο Αρχιμίδης μπορούσε να χρησιμοποιήσει τα πυροελάχιστα με τρόπο παρόμοιο με τον ολοκληρωτικό λογισμό. Μέσω της άτομο-αναπαγωγής απόδειξη μπορούσε να δώσει απαντήσεις σε προβλήματα ως ένα αυθαίρετο βαθμό ακριβίας, προσδιορίζοντας τα όρια μέσα στα οποία ισχύει απάντηση. Αυτή η μέθοδος είναι γνωστή ως μέθοδος της εξάντλησης και την εφάρμοσε για να προσεγγίσει τη τιμή του αριθμού π. Το έκανε αυτό αφήνοντας ένα μεγαλύτερο κανονικό εξάγωνο έξω από τον κύκλο και ένα μικρότερο κανονικό εξάγωνο μέσα στον κύκλο, και προοδευτικά διπλασιάζοντας τον αριθμό των πλευρών και σε δύο κανονικά πολύγωνα, υπολογίζοντας το μήκος της πλευράς κάθε πολυγώνου σε κάθε βήμα. Μετά από τέτοια βήματα, όταν τα πολύγωνα είχαν από 96 πλευρές, του κάθε ένα ήταν σε θέση να προσδιορίσει ότι η τιμή του π βρισκόταν ανάμεσα στο 3:1/7 και 3:10/71. Να χρησιμοποιούσε επαναληπτικές διαδικασίες για να υπολογίσει αυτές τις τιμές. Εξέφρασε τη λύση στο πρόβλημα ως μια άπειρη γεωμετρική σειρά με λόγο 1/4.